Τις προάλλες ήμασταν έτσι οικογενειακός και ο ανιψιός μου μας έδειχνε βίντεο που κάνει καταδύσεις. Και κάποια στιγμή λέμε πιάνετε και χταπόδια. Λέει όχι, χταπόδια δεν πιάνω γιατί τα χταπόδια είναι πολύ έξυπνα ζώα. Έχει ας πούμε την ευαισθησία το παιδί, ακούγοντας ότι είναι πολύ έξυπνο ζώο το χταπόδι και από σεβασμό για ένα έξυπνο δεν θα το φάω που έχω τόσα άλλα πράγματα να φάω. Έτσι, είναι ένα σκεπτικό αυτό. Τώρα εμείς που τρώμε τα χταπόδια στη σχάρα, έχουμε ένα άλλο σκεπτικό. Ο ανιψιός μου μπορεί να έχει το δικό του σκεπτικό και καλά κάνει. Εμείς που τρώμε τα χταπόδια σκεφτόμαστε ότι είμαστε πιο έξυπνα από τα χταπόδια, ότι είμαστε μέρος της φύσης, είναι μια φυσική διαδικασία που το μεγάλο ψάρι τρώει το μικρό, ότι ο Θεός, για όσους πιστεύουν, εγώ πιστεύω, ο Θεός έδωσε για τροφή τα ζώα, είπε θα τα εξουσιάζετε και μπορείτε να τα τρώτε και έχω την αδειά του, έτσι το βλέπω. Τα ζώα και φτάνουμε τώρα πρέπει να κάνουμε δηλαδή έναν ορισμό στο μυαλό μας. Τα ζώα είναι ψυχές, είναι ζωντανοί οργανισμοί, αλλά δεν είναι προσωπικότητες. Δεν είναι προσωπικότητες, καθομοίως έχει πλαστεί μόνο ο άνθρωπος. Και ουσιαστικά αυτή είναι η εξυπνάδα που έχει, δεν είναι εξυπνάδα, δηλαδή ένα ρομπότ δεν είναι έξυπνο, αυτός που είναι προσωπικότητα ο άνθρωπος του έχει βάλει το πρόγραμμα μέσα. Τα ζώα λειτουργούν βάσει του ενστίκτου τους, αυτό δηλαδή που τους έχει βάλει ο Θεός μέσα τους, αυτό μπορούν να κάνουν, έχουν κάποιο βαθμό σκέψης, λειτουργίας κτλ. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι πέρα από αυτό που είναι καθορισμένο μέσα τους ενστικτωδώς. Και γι' αυτό δεν είναι προσωπικότητες και γι' αυτό δεν είναι ούτε καλά ούτε κακά. Και ούτε έξυπνα ούτε χαζά. Είναι αυτό που είναι μόνο. Για το οποίο είναι προορισμένο. Δεν είναι προσωπικότητες. Τα θέλουμε, εννοείται τα σεβόμαστε, θέλουμε το καλύτερο για αυτά, να τα διαχειριστούμε με τον καλύτερο τρόπο, αλλά μπορούμε να τα έχουμε για τροφή. Κάποιοι από εμάς έτσι σκεφτόμαστε. Κάποιοι άλλοι διαφορετικά. Είμαστε κακοί εμείς που σκεφτόμαστε έτσι, είμαστε άνθρωποι που δεν υπολογίζουμε, δεν σεβόμαστε τη ζωή και τα λοιπά. Όχι. Αυτός ο διχασμός στη σκέψη υπάρχει σε πολλά πράγματα στην κοινωνία μας και έχει βγει στην επιφάνεια σαν ρεύματα προς τη μία πλευρά ή στην άλλη. Και η μία πλευρά κατηγορεί την άλλη, μάλλον η μία πλευρά κατηγορεί την άλλη, η άλλη προσπαθεί να αμυνθεί γιατί δεν της είχε δει που έρχεται. Όπως και τώρα αυτή η πλευρά δεν της έχει δει που έρχεται από την άλλη. Καταλάβατε? Κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Τι ορίζουμε, οι ορισμοί, το τι ορισμό δίνουμε σε κάτι, πώς το ορίζουμε, η διαφορετική
έννοια που δίνουμε στον ορισμό η μεν και η δε μας οδηγούν σε άλλες απόψεις και συμπεριφορές.